Συνεχίζοντας το ταξίδι μας στο Δήμο Αρμένων, συναντάμε το Στύλο, ένα χωριό γνωστό για τις πλούσιες πηγές που αναβλύζουν στην πλατεία του. Η φύση εδώ δημιουργεί πραγματικά αριστουργήματα. Πανέμορφα και πανύψηλα δέντρα και δροσερές πηγές. Στην είσοδο του χωριού βρίσκεται ο ναός του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου και Αγίου Νικολάου. Είναι χτισμένοι τον 13ο και 15ο αιώνα αντίστοιχα πάνω σε θεμέλια παλαιωτέρων. Οι έρευνες τα τελευταία χρόνια έδειξαν την ύπαρξη οικοδομικών φάσεων από τα ιστερομινωικά χρόνια και τα θεμέλια από τουλάχιστον 3 προγενέστερους του 13ου αιώνα. Οι συνεχιζόμενες εργασίες έρευνας και αποκατάστασης δίνουν ιδιαίτερα στοιχεία για το παρελθόν του τόπου, ενώ δημιουργείται ένα μνημειακό πάρκο μέσα στο χωριό. Στον αύλιο χώρο των εκκλησιών υπάρχει ένας βράχος με απολίθωμα πιθανόν θαλάσσιου ελέφαντα. Στον κάμπο του Στύλου, ανάμεσα στις ελιές και τις πορτοκαλιές, ορθώνεται μεγαλόπρεπος ο ναός της Παναγίας της Ζερβιώτισσας ή μοναστήρα. Ο ναός είναι σταυροειδής με τρούλο του 11ου ή 12ου αιώνα, με αρχιτεκτονικά στοιχεία τόσο της Κωνσταντινούπολης όσο και της κυρίως Ελλάδας. Στη θέση Πλατανάκια, κάτω από τη σκιά αιωνόβιων πλατάνων, βρίσκεται ο ναός του Αγίου Ιωάννη. Εδώ γίνεται μεγάλο πανηγύρι στις 29 Αυγούστου. Στην τοποθεσία Στερνάκη του λόφου Αζωγυρέ του Στύλου βρέθηκε θολωτός τάφος το πάρχη της περιοχής, με κυκλικό λιθόκτιστο θάλαμο και μακρύ δρόμο μπροστά από την είσοδό του. Χρονολογείται την 3η ιστερομινωική περίοδο. Πιο ανατολικά βρέθηκε κεραμική κάμινος με πλακόστρωτο δάπεδο. Υπολογίζεται στον 14ο με 13ο αιώνα π.Χ. στην ιστερομινωική 3η περίοδο. Στην κορυφή του λόφου υπάρχουν σημαντικά υπολείμματα αρχαϊκής οικιστικής εγκατάστασης του 7ου και 6ου π.Χ. αιώνους. Στο ύψωμα Καποκιανά του Στύλου είναι ένας κουλές χτισμένος από τους Τούρκους. Τον έκτισαν κατά τη διάρκεια της Μεγάλης Επανάστασης 1866-1869 για την επιτήρηση της περιοχής. Ο οδοδείκτης ή μιλιοδείκτης είναι μια κυλινδρική κολόνα κύωνας τοποθετημένη σε τετράγωνη βάση. Στη λατινική επιγραφή δηλώνεται το όνομα του αυτοκράτορα, με εντολή του οποίου κατασκευάστηκε η οδός. Σήμερα βρίσκεται στην πλατεία των Μαχαιρών, αλλά είχε αρχικά εντοπιστεί σε χωράφι στο Στύλο. Το όνομα που υπάρχει πάνω της είναι του Ρωμαίου αυτοκράτορα Τραϊανού.